Η Νάντια είναι 26 χρονών και ο Μάκης είναι 28. Εκείνη θέλει να κάνει παιδιά και συγκεκριμένα θα προτιμούσε μέσα στον ορίζοντα των επόμενων 5 χρόνων. Εκείνος δεν είναι κάτι το οποίο σκέφτεται σε καμία περίπτωση. Εάν όμως θα γινόταν ποτέ πατέρας, θα το έβλεπε σε ορίζοντα 10 ετών και στόχος της Νάντιας μέσα από τις συνεδρίες μας είναι να ανακαλύψει τι ακριβώς χρειάζεται να κάνει. Αυτό που κάναμε λοιπόν ήταν να δουλέψουμε πάνω στην ιδέα που έχει για τον εαυτό της, τις αξίες της, τις αρχές της, τις πεποιθήσεις που έχει γύρω από την ιδέα του παιδιού, γιατί χρειάζεται να κάνει παιδί ή τι σημαίνει να μην κάνει παιδί, πώς βλέπει το να κάνει παιδί σύντομα ή μετά από 6-7 χρόνια. Δώσαμε μεγάλη έμφαση στο τι χρειάζεται να κάνει για τον εαυτό της, για να είναι εκείνη καλά, πώς να αναπτύξει τον εαυτό της σε όλα τα επίπεδα, την αυτογνωσία της, δραστηριότητες που χρειάζεται να κάνει για να εξελιχθεί, την κοινωνικότητά της, ενίσχυση του οικογενειακού της περιβάλλοντος. Δουλέψαμε επίσης δεξιότητες επικοινωνίας, τις οποίες χρειάζεται να έχει, προκειμένου να επικοινωνήσει αποτελεσματικά τις ανάγκες της με τον σύντροφό της, αλλά και να είναι σε θέση να ακούσει αυτά που εκείνος χρειάζεται. Μέσα λοιπόν από ένα πλάνο και μια διαδικασία εξερεύνησης, ενίσχυσης αυτού, νοοτροπίας και το πώς αντιλαμβάνεται τον εαυτό της, τον κόσμο και αν ο κόσμος ορίζει τι πρέπει εκείνη να κάνει ή είναι πραγματικά δικές της επιλογές, οδηγήθηκε λοιπόν στη θέση που ανακάλυψε πως σημασία έχει η απόφαση να είναι δική της. Έτσι λοιπόν, μέσα από κάποιες διαδικασίες η ίδια οδηγήθηκε προς τη συνειδητοποίηση και κατανόηση ότι τελικά αυτή η σχέση δεν την καλύπτει και πως το γεγονός ότι εστίαζε στο πότε θα κάνει παιδί και αν θα κάνει παιδί μαζί του ήταν κάτι το οποίο ασυνείδητα είχε επιλέξει να της αποσπάσει την προσοχή από το γεγονός ότι αυτή η σχέση δεν την κάλυπτε. Έτσι λοιπόν οδηγήθηκε σε κάποιες αποφάσεις οι οποίες θεωρούσε ότι ήταν οι καταλληλότερες, που θα την κάλυπταν σε σχέση με το τι χρειάζεται για τον εαυτό της, τη ζωή της, αλλά και πώς ορίζει η ίδια μία σχέση υγιή. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάποιες φορές αυτό που μας προβληματίζει μπορεί να μην είναι το πραγματικό αίτιο, αλλά να είναι κάτι το οποίο επιλέγουμε για να μας αποτρέψει από το να δούμε πραγματικά τι χρειαζόμαστε αυτή τη δεδομένη στιγμή. Εάν χρειάζεσαι και εσύ βοήθεια για να δεις τι ακριβώς χρειάζεσαι στη ζωή σου και να φτιάξεις ένα πλάνο έτσι ώστε να είσαι ευτυχισμένος, γεμάτος και υγιής, δες το link στο προφίλ μου και κλείσε μια εισαγωγική συνεδρία.